Σαπάνι δηλαδή. Άνοιξε η πόρτα. Άνοιξε η πόρτα. Άνοιξε η πόρτα. Άνοιξε η πόρτα. Έσβησε. Από να βγεις πάει πάνω ρε. Δεν αποφάσισε. Κάλε καπνό άσπρο. Όπως πάστη. Όπως πάστη. Τράβει νερό. Άνοιξε να πω λίγο ώρα. Γιάολε. Άνοιξε. Όχι δίπλα. Εγώ και του ποτόν και μούτιε ρε. Ήταν απόφαση ενός δευτερολέπτου αυτό να μείνει. Ή τράβαμε ή εμείνεις. Ή. Πάμε ψωρές. Έλα ρε, μουτζάκι. Μάνο και δέα ρε. Αυτό έχω φυσίδα. 5 μέρες που αγγίξε το ευκάρι. Ενώ φίλε μου ανήσες που είναι το ρουχούνι πάνω. Ήταν πάνω εκεί η πλευρά όμως, α. Ήταν πάνω. Κανάς το κάτω. Φύστα, πήρα λίγο. Άρα φταίνει. Κάτσε λοιπόν. Ωραία, όσον και πρόλαβα, τα mobile και πρόλαβα, ήταν να πάρει όλο. Δεν είχαν που για μέλη. Το νερό είναι πέρα στην καμπίνα ρε παιδί. Πας το να δεις. Είδα το.